Φωτάκης. Ο Γιάχος είναι κοντά στην φάση, δείχνει ότι το παιχνίδι πρέπει να συνεχιστεί. Ο Φωτάκης τρέχει στο βοηθό και διαμαρτύρεται και ο Τσιρίλο. Έχουν πέσει τώρα όλοι πάνω στο βοηθό και τον διαιτητή της αναμέτρησης. Διαμαρτύρονται και οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ στον πάγκο. Ο Γρεβένης τώρα έχει βρεθεί στη μέση από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Εδώ είναι η τελευταία φάση με τον Φωτάκη να περνά την μπάλα και την προβολή από τον Καντέ. Ο Γιάχος έδειξε ότι το παιχνίδι συνεχίζεται. Οι ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ έτρεξαν αμέσως στο βοηθό. Να και οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ στον πάγκο. Ο Ίβιτς πήρε κίτρινη για τις διαμαρτυρίες.